Μεγάλο βάσανο! Μεγάλο βάσανο να έχει ο δούλος αφέντη παραβό! Αν τύχει ο δούλος και ορμηνεύσει κάτι σωστό, μα εκείνος που τον έχει κτήμα του δεν συμφωνάει να το πράξει, τη ζημιά τη χρεώνεται και ο δούλος. Έτσι το έχει η μοίρα μας. Το κορμί μας το ορίζει αυτός που τα αγόρασε, όχι εμείς. Και αυτά είναι όπως τα λέω, ε! Μα του Λοξία που λέει χρησμούς από το χρυσό τρυπόδι. Του έχω δει και παράπονα γιατί κι αν τον ελένε γιατρό, σαφό και μάτι, σαφώς τη λέει έτσι παραζαλισμένο τον αφέντη που πήρε από πίσω ένα τυφλό και τον ακολουθάει ενάντια από ό,τι έπρεπε να κάνει. Γιατί οδηγάμε τους τυφλούς εμείς που βλέπουμε. Ενώ τούτος εδώ πήρε από πίσω έναν γέρο τυφλό που δεν βγάζει γρία από το στόμα του και αναγκάζει και εμένα να ακολουθάω. Αν δεν μου πεις ποιος επιτέλους είναι αυτός εδώ ο κύριος και θα σου δίνω φόρταμα. Γιατί κοίτα, δεν μπορείς να με βαρέσεις. Φοράω στεφάνι. Ρε βάς και νομίζεις ότι έχω την ξάδια σου. Εγώ το στραβούλιαγα και με σκουντουβλάει και έχω και σένα, ναι. Να μην χέχεις και σένα και το στεφάνι. Δεν θα να φοράς και πλερέζα, ρε. Στο βγάζω εγώ και σε πλακώνω στις κλωτσές που θα αναστενάξεις. Κολοκύθια! Εγώ δεν θα σοπάσω αν δεν μου πεις ποιος επιτέλους είναι αυτός εδώ ο άνθρωπος. Και θέλω να το μάθω για το δικό σου το καλό. Το ξέρεις, ρε. Το ξέρεις ότι από όλους μου τους δούλους ο πιο πιστός, αν και κλέφταρο, μεγάλος, εσύ είσαι. Αλλά για πες μου, εγώ σ' όλη μου τη ζωή, αν και υπήρξα πάντα θεοσεβούμενος και δίκαιος, είδα ρε ποτές μου χαΐρι και προκοπή ή μόνο φτώχεια και δυστυχίες είσαμε τώρα. Το ξέρω. Και ενώ εγώ δυστυχούσα, πλουτίζαν οι αγιογδίτες, οι ρήτορες, οι συκοφάντες και όλοι οι παλιανθρώποι. Έτσι είναι. Το λοιπόν, γι' αυτό κι εγώ πήγα στο μαντίο να ρωτήσω. Όχι για μένα, γιατί εγώ τα ψωμιά μου τα έχω φαγωμένα, αλλά για εκείνο το γιο μου το μονάκριβο. Μήπως αυτός τουλάχιστον πρέπει να αλλάξει τακτική και να γίνει κατεργάρης, δίχως ιερό και όσιο, γιατί μόνον οι τέτοιοι προκόβουνε σήμερα στη ζωή. Και τι λοιπόν σου λάλησε ο Φίβος από το στεφανωμένο του τρυπόδι? Άκου να δεις, μου μίλησε στα ράτα. Όποιον πρώτο ανταμώσω βγαίνοντας από το μαντίο, να τον επάρω από πίσω. Και ρούπι να μην τον αφήσω, αλλά να τον επίσω με τα λόγια και το καλό να έρθει μαζί μου. Και λοιπόν, ποιον πρώτο αντάμωσες? Δεν βλέπεις ρε, ετούτο το πράγμα. Δεν κατάλαβες τι σου πω, Φίβος κοντροκέφαλε. Καθαρά σου το είπε, να μορφώσεις το γιο σου με τα ντόπια, τα συνήθεια. Μπα. Και εσύ για να έχουμε καλό ρώτημα, από πού το συμπεραίνεις? Ακόμα κι ένας γέρος στραβός το νιώθει μέσα του πως το μόνο που ωφελά στην εποχή μας είναι να μην έχει κανείς ούτε ιερό ούτε όσιο. Δεν μπορεί να έχει ρε αυτό το νόημα ο χρησμός. Μα κάτι σοβαρότερο. Αν ετούτος εδώ μιλήσει και μας πει ποιος είναι και τι θέλει, μπορεί να μάθουμε τι εννοεί ο χρησμός. Άντε ρε και εσύ μοίρα, λέγε ποιος είστε και θα δουλέψουμε ματούκι. Θα σε κάνω να σκούξεις. Να τι λέω. Ποιος είναι λέει? Κατάλαβες. Σε σένα το λέει, γιατί μίλησες με αγένεια, σαν άξεστος χωριάτης. Για πρόσεξε πως θα μου απαντήσει εμένα,
που θα τον ερωτήσω μετά. Άρχοντο ανοιχτομάτι μου, για πες μου εμένα σε παρακαλώ, ποιος είσαι? Θα σε κάνω λέω να κλάψει. Ω, χαρά στο κενεπούρι και στο χρησμό που σου δει και Θεός. Ρε, δεν θα σου αφήσω εγώ για πολύ ακόμα να τσαπνάς, μα την Δήμητρα. Ξηγή σου, γιατί σε ξεμπερδεύει ο κακήγακος. Όλο δεν με ξεφορτώνεστε. Ποτέ. Το πιο σωστό είναι αυτό που λέω αφεντικό. Να τον εξεκάνουμε τούτο μια και όξο. Θέλω να κρεμώ να πάω να τον αφήσω, να πέσει από ψηλά να τσεκιστεί. Δίκιο έχεις, πιάσ' τον από το σκηνή και τράβα. Όχι, μη. Θα ξηγηθείς λοιπόν. Αλλά αν μάθετε ποιος είμαι, θα μου κάνετε κακό και πια δεν θα μ' αφήσετε να φύγω. Μα τους θεούς, θα σ' αφήσουμε άμα το θέλεις. Λοιπόν, αφήστε με, μην με κρατάτε. Ορίστε, σ' αφήνετε. Ακούτε. Ανάγκη να σας ομολογήσω το μυστικό μου, αν και είχα πάρει απόφαση να σας το κρύψω. Εγώ λοιπόν που βλέπετε, είμαι ο Πλούτος. Αφήνε! Γιώργη! Ρε τι λέει αυτός εδώ! Είσαι εσύ ο Πλούτος! Ναι, έσκε! Δεν μου λέει, είσαι ο Πλούτος ο ίδιος αυτός καθ' αυτός! Αυτότατος! Και γιατί σε ρε μες στη βρώμα! Έρχομαι από τον Πατροκλή. Δεν ελούστη από την ημέρα που είσαι γεννηθεί. Και πώς τα μάτια σου έχασες, για πες μου. Ο Δίας μου την εσκάρωσε από ζήλια των ανθρώπων. Σαν ήμουν παλικάρι, φοβέρισα πως θα πηγαίνω πάντα στους δίκαιους μόνο, στους σοφούς και τίμιους. Και εκείνος τότε μου έβγαλε τα μάτια για να μην ξεχωρίζω ούτε ένα τέτοιο. Τόσο ζηλεύει τους καλούς ανθρώπους. Λες. Κι όμως τιμιέται μόνο από τους καλούς και τους δίκαιους. Φυσικά. Καλά όλα αυτά. Αλλά τώρα, για ξήγησέ μου. Αν, λέμε αν, αν άξαφνα αποκτούσες ξανά το φως σου, από εδώ και μπρος, θα λάργευες από τους κακούς. Βέβαια. Και θα πήγαινες μόνο στους δίκαιους. Ούτε λόγος. Αν και έχω πολλά χρόνια να ειδώ κανένα. Χα, σιγά το νέο. Ρε εσύ, εγώ εδώ που βλέπω αστρίτης λέμε και κανένα τέτοιο δεν διακρίνω. Λοιπόν, μάθατε τα δικά μου. Τώρα αφήστε με. Ούτε να το συζητάς. Τώρα είναι που θα σε κρατάμε. Δεν το έλεγα εγώ. Πως δύσκολα θα ξέμπλεκα από σας. Παρακαλώ σε μην επιμένεις να μου φύγεις. Γιατί να ξέρεις, όσο κι αν ψάξεις, άνθρωπο πιο καλόβολο και τίμιο από μένα δεν θα βρεις. Δεύτερος δεν υπάρχει. Όλοι τα ίδια λέτε. Και όντας με αποκτήσετε αληθινά και γίνετε πλούσιοι, τότε ξεπερνάτε τα όρια της κακίας. Σωστά τα λες. Σωστά, σωστά. Αλλά δεν είναι όλοι κακοί. Όλοι αράδα. Θα τον καταχαιρίσω. Λοιπόν, για να δεις τι μεγάλο καλό θα βρεις από μας αν μαζί μας έρθεις, τούτο σου λέω μόνο. Μπορώ με τη βοήθεια του Θεού να σε απαλλάξω από τη στραβωμάρα και να σου ξαναδώσω το φως. Αυτό δεν το κάνεις. Δεν το θέλω να ξαναβρω το φως μου. Τι λέει τούτος, ρε! Αυτός είναι κακομοίρης από κούνια! Αν άκου και ο Δίας τους που θα πάνε σαν τον Όνε, πολύ κακό θα μου κάνει. Χα! Σαν πως τώρα μικρότερο σου κάνει που σε έχει και σκουτουβλιά στους δρόμους δωθεκίθε. Δεν ξέρω, το φοβάμαι. Καλά λένε, μωρέ, πως είσαι ο πιο κιωτής από όλους τους ημίθεους. Ρε, φαντάζεσαι πως όλο το αρχοντιλίκι και τα στροπελέκια του Δία αξίζουνε μια πεντάρα αν εσύ ξαναβρεις το φως σου, έστω και για λίγες μόνο μέρες. Μην ξεσφραμίζεις τέτοια λόγια. Πανάφιε. Μη βιάζεσαι να με κρίνεις. Και θα σου αποδείξω ευθύς αμέσως πόσο πιο δυνατός είσαι από το Δία. Εσύ, εμένα. Νέμα τον ουρανό, δώσε βάση. Πόσο Δίας εξουσιάζει τους θεούς. Με το χρήμα, έχει αλογάριαστο. Και ρωτώ, ποιος του το δίνει. Τούτος. Και για ποιανού το χατήρι θυσιάζουν στο Δία οι άνθρωποι, τι του ζητάνε. Φως φανερό. Ζητάνε να πλουτίσουν. Για τούτον λοιπόν δεν γίνονται όλα.
Και αν αυτός το θελήσει, ευθύς δεν τα σταματά. Για μένα ο κόσμος κάνει θυσίες. Για σένα βέβαια. Και ό,τι υπάρχει και γίνεται στον κόσμο ωραίο, λαμπρό, χαριτωμένο, εσύ το κάνεις. Όλα με το χρήμα γίνονται. Να, και εγώ έγινα δούλος για λίγο χρήμα. Γιατί ήμουν φτωχός. Ρε, όλα για το χρήμα γίνονται, σας λέω. Δηλαδή, αφού και οι εταίρες, καθώς ακούω δηλαδή, γιατί εγώ πού να βρω χαρτζηλίκι να πάω. Άμα τους πέσει κανένας φτωχός και όμορφος να είναι, ούτε που γυρνάνε να το κοιτάξουν. Ενώ άμα τους πέσει κανένας πλούσιος και ραμολιμέντο να είναι, του τον ετουρλώνουνε καλά καλά και του αναστενάζουνε και όλα κασμή του κάνει κούκου του σκατόλια. Μα αφεντικό. Και τα γόρια το ίδιο κάνουν. Δεν κοιτάνε τον εραστή, το χρήμα κοιτάνε. Τα ξετσίποτα ρε. Όχι τα καλά. Τα καλά δεν ζητάνε χρήμα. Τα πουλάκια μου. Τι. Λοιπόν, στο λέω. Εσύ είσαι ο μόνος αίτιος για όλα τα καλά και τα κακά που συμβαίνουν στον κόσμο. Ένας εγώ, και μπορώ και κάνω τόσο. Κι ακόμα περισσότερα, γιατί εσένα ποτέ κανείς δεν σε χορταίνει. Ενώ όλα τα άλλα χορταίνονται. Ο έρωτας. Τα καρβέλια. Η μουσική. Και τη θαλοκούλουρα. Οι τιμές. Τα γλυκά τα ψιού. Οι αντραγαθίες. Οι φακές. Οι φιλοδοξίες. Ο πατσάς. Τα δημαρχηλίκια. Τα σίκα. Πού είστε εδώ πέρα και δώσου το πω στο γράμμα. Λοιπόν, στο ξαναλέω για να το ξέρεις. Εσένα ποτέ κανείς δεν σε χόρτασε. Και αν κάποιος αποκτήσει τα 10 τάλαντα που γύρευε, μετά από λίγο ζητάει 20 και λέει ότι με τα 10 δεν μπορεί να ζήσει γιατί τάχα μου ακρίβεινη ζωή. Α, πολύ καλά θα ρωτά λέτε οι δυο σας, μα κάτι με φοβίζει. Ποιο πράγμα, λέγε μη διστάζεις. Η δύναμη που λέτε πως εγώ έχω, πως θα μπορώ να την εξουσιάζω. Καλά λένε ρε πως δεν υπάρχει πράγμα πιο δειλό από τον πλούτο. Όχι, ένας διαρρήχτης μου κόλλησε τη ρετσινιά. Μια μέρα μου πάτησε το σπίτι και δεν βρήκε τίποτες. Γιατί όλα τα είχα κλειδωμένα. Και ονόμασε δειλία την πρόβλεψή μου. Μωρέ, μη χολοσκάσεις για τέτοια. Αν τώρα που έχουμε ανάγκη μας βοηθήσεις, θα σε κάνω εγώ να βλέπεις καλύτερα κι από γεράκι. Μα μπορεί τέτοιο πράγμα ένα θνητό. Έχω μεγάλη ελπίδα μετά από όσα μου μείνει σε ο Φίβος σιώντας την παντική του Δάφνη. Είναι κι αυτός μες στη δουλειά. Αν γίνεται ρε χωρίς άνωθεν βοήθεια. Α, τα μάτια μας τέσσερα. Βρε μη χολοσκάς εσύ. Και να ξέρεις πως εγώ ό,τι σου υποσχέθηκα, ακόμα κι αν είναι να πεθάνω, όλα θα τα πράξω. Και αν το θέλεις αφεντικό, σε βοηθάω κι εγώ. Και σύμμαχοι μας θα έρθουν όσοι δίκαιοι έχουν πει το ψωμί ψωμάκι. Πω. Οι φτωχοί πολύ κακοί σύμμαχοι. Καθόλου. Γιατί τώρα θα περιμένουν να γεννούν όλοι πλούσιοι. Και εσύ τρέχα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Να πάω πού. Να πας να φωνάξεις να έρθουν εδώ οι συνάδελφοί μου οι ζευγάδες. Να πάρουνε κι αυτοί μερδικό ίσο με εμάς από τον αφέντη Πλούτο. Ίσο. Σε ζαβόδρε θα κρατάμε την προμήθεια του γενικού αντιπροσώπου. Πάω. Απλά κάποιος θα μου φυλάξει το κρέας που έχω κρατήσει. Ρωτήσω εδώ τσακί σου, καπνός γίνεται ακόμα εδώ είσαι. Και εσύ Πλούτε, πιο δυνατέ από όλους θεούς και ημί θεούς, έλα μαζί μου μέσα. Να, τούτο είναι το σπιτικό μου. Και πρέπει σήμερα κιόλας να το γεμίσεις παράδες με κάθε τρόπο, δίκιο ή άδικο. Μα το Δία, μου καίγεται η καρδιά κάθε που μπαίνω μέσα σε ξένο σπίτι. Καλό δεν είδα ως τώρα και χαΐρι. Αν τύχει να πω σε κανένα παραλυμένο κι άστο του, εθάβει αμέσως στα βαθιά της γης. Κι αν άνθρωπος φίλος καλός έρθει να του ζυγυρίσει λίγα δανεικά, αυτός κλαίγεται πως δεν με έχει δει ποτέ του. Αν πάλι πω σε κανένα παραλυμένο κι άστο του, μα πηθώνει στα ζάρια και στις πόρνες και σε λίγο βρίσκομαι πεταμένος έξω από την πόρτα. Αυτό γιατί δεν έτυχε να συναντήσεις ποτέ σου ανθρώπους μετρημένους. Να είμαι εγώ που στάθηκα έτσι σ' όλη μου τη ζήση. Μ' αρέσει να κάνω οικονομίες και να ξοδεύω, αλλά μόνο όταν υπάρχει ανάγκη ή κάποιος έχει τη χρεία μου. Πάμε όμως τώρα μέσα. Θέλω να σου συστήσω την κυρά μου
και το γιο μου το μονάκριβο που τον αγαπάω πιο πολύ από όλους. Ε, μετά από σένα βέβαια. Ω, σε πιστεύω. Μα σου λέγω την πάσα αλήθεια. Και κρέα δεν μυρίσατε, ποτέ σας δεν αγλέσει. Βρεβάτε λίγο νεκρός, γιατί καιρός πια είστε στην πράξη να χορτάσετε και να χαπούν τα ίδια. Τα αυτιά σου που τα έχεις, παλάμινα οι αφέτης μου, μα εσύ δεν το κατέχεις. Χρόνια πολλά στερήθηκες, ποτέ καλό δεν είδες. Και τώρα που ήταν τα καλά, βλέπεις παντού που αγγίζεις. Εγώ νομίζεις σαν δικό, τίποτα δεν πιστεύω. Κουραστικά μες στη ζωή, πως θέσεις να μας έχω κι αν το χρεμήλω. Και ποιον έφερε σπίτι του, δεν πήγαινε ο νους του. Στραβό, βρωμιάρης και νερός, είπαμε τι τούτο. Κι ύστερα φανερώθηκε, είπε τους ήλες. Ο Πλούτος! Χρυσόστομε τι λες, για ξαναπες το! Όσο μπορώ να καταλάβω το λεγόμενά σου, εδώ μας ήρθε φορτωμένος ο αφέντης μου, με ένα σκάσιμο λεφτά. Είπα εγώ λεφτά, για αγεροπαραλυσία μίλησα. Ουρικό ξύ, προστάτη. Μας δεν νομίζω ότι θα γλιτώσεις φτηνά. Θα πως μας κοροϊδεψες! Να το λαού το βλέπεις! Έχετε εμένα για τέτοιον άνθρωπο! Εμένα! Να μην μπορώ να πω μια σωστή κουβέντα! Κάθε σπηλότιμο μας καρέ! Άμα ξύλο που το θέλει ο κόλος του! Δεν κοιτάς εκεί που σε μένει ένα πόδι στον τάφο! Θέλει να μου κάσεις και τον προφέσορα! Να σκάσεις βρωμελόγλωσσα και φύτρα δίχως τσίπα! Μας κοροϊδεύεις το σινάρα! Και δεν μας έχεις πει ακόμα γιατί μας κάλεσε ο αφέντης σου! Καμένη βρε από το μόξο ήρθαμε και δεν έχουμε ανάγκη την ξάδια σου! Και προσπεράσαμε και κάτι βολβούς! Μούλια! Έρε κατακαημένη! Δεν σας το κρύβω πια! Ο αφέντης μου έφερε εδώ τον πλούτο για να πλουτίσετε! Αλήθεια! Και δηλαδή είναι μπορετό να γίνουμε όλοι πλούσιοι! Ναι, ναι! Σαν τον Μίδα! Κι αν θέλετε να του μοιάσετε, ωραίστε αυτιά κατουρινά! Πώς χαίρομαι και να αγκαλιάσω! Κι απ' την πολύ χαρά μου να χορέψω θέλω! Βάστα όμως μη μου λες ψέματα, γιατί τότε θα χορέψω εσένα στο ταψί! Τέλος πια τα χωρατά! Κι εγώ θα τρυπώσω στα αφεντικού μου το κελάρι! Κρέας θα σου φρώσω και ψωμιά και χορτάτος από εδώ και πέρα θα βοηθάω τον καθένα. Το να σας πω γεια και χαρά σας πατριώτες είναι παλιό χαιρέτισμα, μπαγιάτικο. Να σας φιλήσω θέλω όλους που ήρθατε έτσι πρόθυμα, με τάξη και χωρίς άργη. Παρακαλώ, σταθείτε μου σ' όλα συμπαραστάτες και του Θεού σωτήρης. Έλια σου, και μη φοβάσαι, από εδώ βήμα δεν κάνουμε. Και ούτε και στη Βουλή θα πάμε, μήπως έρθουν τίποτα πονηροί και μας πάρουν τον πλούτο. Α, να, πάνω στην ώρα βλέπω να έρχεται τρέχοντας και ο Βλεψίδημος. Κάτι θα πήρετε αυτοί που ως φαίνεται. Εξηγήστε μου το πράγμα. Από πού εμπλούτεινε ο Κρεμμύλος ξαφνικά? Στα Μπαρμπέρικα,
πολλή κουβέντα γινότανε πως ξάφνου παραπλούτηνε. Και μα τον Ηρακλέα είναι πολύ παράξενο να στέλνει να καλούν τους φίλους την ευτυχία. Τέτοια η πόλη δεν το συνηθάει. Όλα θα σου τα πω μα τους θεούς ρε. Και τίποτα δεν θα σου κρύψω. Καλύτερα από τα χθες πάνε τα πράγματα. Και σαν καλός φίλος που είσαι, μπορείς να πάρεις και σημερδικό. Αλήθεια όπως λένε, πλούσιος έγινες. Θα γίνω σε λιγάκι αν θέλει ο Θεός, γιατί υπάρχει κίνδυνος ακόμα. Ποιος κίνδυνος? Να! Λέγε, δεν βαστάω. Αν πετύχουμε, τότε όξο φτώχεια για πάντα. Αν όχι, πάει, χαθήκαμε. Σαν ύποπτη μου φαίνεται η δουλειά και δεν μ' αρέσει καθόλου. Να παραπλουτένεις ξαφνικά και απ' την άλλη να φοβάσαι. Δεν μπορεί. Κάποια βρωμοδουλειά έχεις καρώσει αυτό. Γιατί βρωμοδουλειά? Δάμα το Δία, θα κλέψες το χρυσάφι και τα σήμη της εκκλησίας και τώρα φοβάσαι μη σ' ανακαλύψω. Θεός φυλάξει, τέτοιο πράγμα εγώ. Βάψε τα λόγια πλάκι και το ξέρω. Για μένα τέτοιες υποψίες μην έχεις. Αλίμονο, χάθηκε από τον κόσμο η τιμιό της και όλοι για το συμφέρον πασχίζουν. Μα τι δίπλα, αν το λες για μένα, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Πώς άλλαξε έτσι το φερσί μου? Ρε, εγώ σου λέω τρελάθηκες και όρκο παίρνω για τούτο. Και το μάτι του παίζει δόθε κείθε. Δεν μπορεί, κάτι έχει μου τζουρώσει αυτό. Ξέρω ρε γιατί σαν το κοράκι κράζεις. Λες ότι έκλεψα γιατί μερίδιο θέλεις. Μερίδιο εγώ, από τι? Κι όμως δεν είναι αυτό που υποψιάζεσαι. Άλλο τρέχει. Σαν να λέμε δεν έκλεψες, μονάρπαξες. Μωρέ, εσύ έχεις το διάολο μέσα σου. Κι ούτε καταχράστηκες κανένα. Αλήθεια. Είσαι ρε με τα καλά σου. Εγώ. Κανένα! Μα τον Ηρακλέα με κάνει και τα χάνω! Την αλήθεια δεν θέλει να την πει! Μα βρε κακομοίρη, εσύ πριν ακόμα ακούσεις τι έγινε με κατηγορείς! Άκου φιλαράκι! Ακού! Αναλαμβάνω με λιγάκι λάβωμα να τη σκεπάσω την υπόθεση! Προτού το μάθει όλη η πόλη, να μπουκώσω με λίγες δραχμούλες στο στοματωρητόρ! Και σαν καλός φίλος που είσαι, 3 τάλαντα θα δώσεις και 12 θα με χρεώσεις! Σε βλέπω να κάθεσαι στο σκαμνί, παρακάλια γύρω-γύρω, κλαδιά και τύρια να βαστάνε και να έχεις δίπλα σου και γυναίκα και παιδιά. Σε γελάσανε φουκαρά μου. Εγώ δεν πρόκειται να λαδώσω κανένα. Μονάχα τους γνωστικούς και τους δίκαιους θα γεμίσω με πλούτη. Εμένα που με βλέπεις. Τι λες μωρέ, τόσα πολλά έχεις κάνει. Α, παρά να δεν τρώγεσαι ρε, θα με πνίξεις. Μοναχός σου θωρώ πως θα πνιγείς. Καθόλου. Αφού το πλούτο έχω μαζί μου, κακόψυχε. Το πλούτο εσύ? Ποιο πλούτο? Το Θεό τον ίδιο. Και πού είναι? Μέσα. Πού μέσα? Εδώ, στο σπιτικό μου. Στο σπιτικό σου? Ναι, είπαμε. Ρε δεν πας στον κόρακα, σε σένα ο πλούτος. Ρε να μισώσω σου λέω. Ρε αλήθεια. Παραλήθεια. Ορκίσου στην εστία. Ο Ποσειδώνας σου κάνει. Ποιο της θάλασσας? Άμα ξέρεις και του βουνού και σε αυτόν ακόμα. Και γιατί δεν το φέρεις και σε εμάς τους φίλους? Δεν φτάσανε ακόμα τα πράγματα ως εκεί. Ήρα, μα τι λες, δεν ήρθε της μοιράσιας η ώρα. Μη βιάζεσαι. Είναι ανάγκη πρώτα. Τι πρώτα? Να τον κάνουμε να βλέπει. Ποιος να βλέπει? Ο πλούτος, σαν και πρώτα, με κάθε τρόπο. Κι είναι τυφλός αλήθεια? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις, αλλά αυτό δεν... Έτσι εξηγείται πως εμένα δεν έχει έρθει τόσα χρόνια. Αν θέλουν οι θεοί θα σου έρθει τώρα. Και θα έπρεπε να φέρουμε γιατρό. Και ποιος γιατρός υπάρχει πια στην πόλη ρε, και η πληρωμή τους τίποτα και η τέχνη τους τα ίδια. Για ας ψάξουμε. Ρε δεν υπάρχει σου λέω. Έτσι και εγώ νομίζω αλλά... Λοιπόν, το καλύτερο είναι αυτό που σχεδίαζα από την αρχή. Να τον πάω στο ιερό του Ασκληπιού να τον πλαγιάσω. Πολύ σωστά. Μη χάνεις καιρό καθόλου. Λοιπόν, κάνω πάω. Κάνω τι είναι να κάνεις. Πάω, ε. Μανούλα μου. Απόκοτη! Ανθρωπάκια! Και από το βάλατε, σταθείτε! Να, τώρα και τους δυο σας θα φανείς ο κακήν τραγός. Γιατί τολμάτε τόλμα συγχώρετο! Παρόμοιο κανείς δεν καταπιάστηκε. Ούτε θεός, ούτε άνθρωπος ως τώρα. Για τούτο πάει. Χαθήκατε! Και ποια είσαι εσύ κι αν πολύ χλωμή σε βλέπω. Ίσως θα είναι η ερηνία από καμιά τραγωδία. Τραγικά και μανιασμένα κοιτάξτε. Ναι, αλλά δεν κρατάει δαδιά στα χέρια. Θα τη δίνω, ε. Και ποια να με περνάτε. Για καμιά ξενοδόχα ή αυγουλού, αλλιώς δεν θα ξεφώνιζες έτσι τίποτα, σε έχουμε πειράξει. Σοβαρά. Υπάρχει μεγαλύτερο κακό να θέλετε να με διώξετε από τη χώρα. Φοβάσαι μήπως δεν βρούμε βάραθρο Αθήνα να σε βουντάρουμε λοιπόν. Λέγε αφέσου τώρα ποια είσαι. Είμαι αυτή που θα σας κάψω και τους δυο σας.
τη σήμερα ημέρα! Γιατί με διώχνετε! Θα είναι... Είμαι φτώχεια! Καθόλου! Στάσου μόνο, δεν τρέπεσαι άντρας, πιο μια γυναίκα να φοβόμαστε! Γιατί είναι φτώχεια, μαύρε! Δεν υπάρχει στην πράξη αγρίπη φαίρο! Κάνε μου τη χάρη και στάσου, στάσου! Καθόλου! Λοιπόν, στο λέω, θα κάνουμε το χειρότερο σφάλμα που έχει γίνει. Αν παρακόντα σέρμο το Θεό, το βάλουμε στα πόδια φοβισμένοι από δάφτινε και δεν αντισταθούμε. Σε ποια να βασιστούμε, άρματα ή δύναμη, ποιο θώρακα και ποια να στρί, ας πει η στρίγκρα μας βάζει αμανά. Καλέ, καλή καρδιά ρε, καλή καρδιά και μοναχός το Θεός μας ο πλούτος την κακιτά της θα νικήσει. Και τολμάτε καθάρματα να χρούζετε, που σας έπιασα στη μέση του δρόμου να κάνετε έγκλημα φοβερότατο. Και εσύ τι ήρθες εδώ που κακό χρόνο να έχεις και μας βρίζεις χωρίς να σ' αδικήσουμε. Είναι μικρή αδικία μα τους θεούς. Να θέλετε να δώσετε στον πλούτο ξανά το φως του. Τι σε βλάφτει εσένα αν κάνουμε καλό στην ανθρωπότητα. Και ποιο είναι το καλό σας. Ποιο, Να, εσένα θα διώξουμε από την Ελλάδα αμέσως. Θα με διώξετε εμένα. Τότε ποιο είναι άλλο μεγαλύτερο κακό που μπορείτε να κάνετε στον κόσμο. Ρωτάς. Το να μην κάνουμε ό,τι αποφασίσαμε. Λοιπόν, γι' αυτό θα σας μιλήσω πρώτα. Για να αποδείξω πως εγώ είμαι η μόνη αιτία κάθε καλού. Και πως τη ζήσει σε μένα τη χρωστάτε, πάει καλά. Αν όχι, κάνετε ό,τι σας καπνίσει. Και τολμάς τέτοια πράγματα να λέγεις χαμερή. Ναι, και άνοιξε τα αυτιά σου. Θα σου αποδείξω εγώ πως είναι σφάλμα μεγάλο να πιστεύεις. Πως θα κάνεις τους δίκαιους να πλουτίσουν. Άρε βούρδουλας που τις χρειάζεται. Μην ξεφωνάς και σκούζεις πριν μ' ακούσεις. Και ποιος μπορεί να κρατηθεί καν φωνάζει ουουουου ακούγοντας τις μπουρδες που ξεστομίζει. Αυτός που έχει νου. Και τι ποινή λες να σου βάλω αν άξαφνα τη δίκη χάσεις. Ό,τι θες. Καλά. Μα αν χάσετε και εσείς θα πάθετε όμως. Λοιπόν. Σου φτάνουν 20 θάνατοι! Για εκείνη ναι, για εμάς οι δύο περισσεύουν! Λοιπόν, ετοιμαστείτε να πεθάνετε! Και καμία δεν χωράει αντιλογία! Άιντε τώρα με λόγια σοφά! Αποστόμωσε τη φτώχεια! Νίκη τη σκληρέ! Στον αντίλογο κι αν υποχώρητε! Ολοφάνερο είναι κι όλοι το βρίσκουνε δίκαιο πολύ οι καλοί να ευτυχούνε ενώ οι φαύλοι κι άθεοι να στερούνται. Έτσι εμείς, για να βάλουμε τάξη στον κόσμο, απόφαση πήραμε σωστή, ωφέλιμη και σ' όλα δίκαιη. Αν ο πλούτος ξαναβρει το φως του και δεν παραδέρνει σαν και τώρα τυφλός, θα πηγαίνει γραμμή στους καλούς και θα μένει μαζί τους. Θα αποφεύγει τους φαύλους και άθεους που τώρα μέσα στη στραβωμάρα του δεν τους ξεχωρίζει. Κι έτσι όλοι οι άνθρωποι θα γίνουν πλούσιοι, καλοί και θεοφοβούμενοι. Πες μου λοιπόν αν μετά από αυτό μπορεί κανείς να δώσει μεγαλύτερο καλό στην ανθρωπότητα. Κανένας! Κι όρκο παίρνω! Και τούτη είναι, μην τη ξετάζεις του κάπου! Όπως είναι στημένη ως τα τώρα η ζωή των ανθρώπων, πες μου ποιος δεν τη βρίσκει τρισκατάρατη, μίζερη και άθλια. Ποιοι είναι πλούσιοι? Οι κατεργαραίοι! Οι κατεργαραίοι! Αυτοί θησαυρίζουν με κάθε ανομία. Κι όσοι είναι τίμοι και ντόπροι, πολλοί δυστυχούνε, στερούνται και πεινάνε. Κι ο φταίχτης είσαι εσύ! Τους κολλάς σαν τη βδέλα και δεν φεύγεις. Αν λοιπόν ξαναδεί ο Θεός και τελειώσουνε τα δικά, πες μου αν πιο μεγάλο καλό μπορεί να δώσει κανείς στους ανθρώπους. Τελείωσες γκρεμίλε. Γεροντάκια μου, πως αλαφρώνει αλλά ξεγελαστήκατε. Αν υπόθεσεις σας πραγματοθούνε, ζημιά σας μεγάλη. Αν ο πλούτος ξανά βλέπε και σολουνούς μοιραζόταν, ποιος θα δούλευε τότες και ποιος θα κατέβαζε ιδέες. Και όταν λείψουνε τέχνες και νους εφευρέτης, ποιος τότε θα δουλεύει τσαγάρι, ηράφης, χαλκιάς, καρολόγος, μαραγκός καραβιών ή ταμπάκης. Και ποιος τα σκουτιά σας θα τα πλένει, οι πληθιές θα φουρνίζει ή θα σκάβει βαθιά με τα λέτριτα σπλάχνα της γης. Θα θερίζει κατόπιν, όταν όλοι αφεντάδες,
Ζωή θα περνούν ακαμάτης. Κουταμάρες! Κουταμάρες! Τούτα όλα παράδιασες, δούλοι τα φτιάχνουν. Αλλά πού θα τους βρίσκεις? Εγώ θα αγοράζω όσους θέλω μια και θα έχω το χρήμα. Και ποιος θα τους πουλάγε, για πες μου, όταν θα έχει το χρήμα κι αυτό? Παραδόπιστοι εμπόροι θα υπάρχουν πάντα για να πουλάνε όσους άλλοι πιάνουν με δόλο. Ποιος θα βγαίνει παγάνα να αρπάζει ξωμάχους απόμερους? Και ποιος θα έπαιζε τόσο κουτά τη ζωή του, όταν είναι όπως λες παραδούχος κι αυτός? Θα αναγκάζεσαι τότες μοναχός σου να σκάβεις, να οργώνεις και κάθε χρειαζούμενο να μοχτάς να το φτιάχνεις με τα ίδια σου τα χέρια. Τέτοια ζωή τρισχυρότερη θα είναι από αυτή που τώρα περνάς. Στο κεφάλι σου απάνω να πέσουνε γιώσα όλα τούτα που τσαμουνάζει. Κρεβατάκι δεν θα έχεις να πέφτεις, γιατί δεν θα βρίσκεις ούτε χράμια για σκέπασμα. Ποιος θα τα υφαίνει όντας πλούσιος? Δεν θα βρίσκεις αρώματα για να ραντζίσεις την ύφη όταν μπαίνετε σπίτι. Ούτε υφάδια ακριβά, πλουμισμένα να στολίσεις τα νιάτα. Τότε τι πλούσιος θα λέγεσαι αν στερείσαι τα πάντα? Αλλά εγώ σολουνούς θα πορίζω τα απαραίτητα, αφού σαν κυρά του σπιτιού θα αναγκάζω τους φτωχούς χερομάχους να τρέχουνε για το καρβέλι. Μπούρδες! Μπούρδες! Θα σου πω εγώ τώρα τα δικά σου τα καλά ποια είναι. Στα δημόσια λουτρά το νερό μια ζεματάει και μια είναι μπούση. Τα παιδιά κλαίνε όλη μέρα από την πείνα, οι γέροι γκρινιάζουν από τα αρθρητικά. Οι ψήρες σύννεφο, οι ψήλοι βαρβάτες φυρίζουν στα αυτιά μας και δεν μας αφήνουν να ησυχάσουμε λεπτό. Παλιοκούρελα φοράω από τότε που γεννήθηκα. Για στρώμα έχω μια στίβα βούρλα γεμάτη κοριούς και ανάθεμάμαι αν μπορώ να κλείσω μάτι. Οι πλούσιοι τρώνε τα κρέατα και εγώ για φαΐ μολόχας βλαστάρια και για ψωμίρα πανόφυλλα. Για χαλί μια παλιοψάθα λιωμένη και για μαξιλάρι κοτρώνες. Για σκαμί μια σπασμένη λαγίνα. Η γυναίκα ζυμώνει στον πιάτο τον πάτο ένα σπασμένου πιθαριού και το μισό αλεύρι χάνεται. Αυτά είναι τα καλά που απλόχερα μας χαρίζεις, γριά κάρια. Κι αν επιμένεις τις μπούρδες, σου σέρνω άλλα τόσα. Γιώστα! Μα εσύ δεν περιγράφεις τη ζωή των φτωχών. Των ζητιάνων παρά είπε. Ωστόσο ζητιανιά και παινία αδερφάδες της, λέει ο λαός. Σύμπας! Να μου λείπει μια τέτοια κατάντια. Και τώρα και πάντα. Ο ζητιάνος περνά τη ζωή του στερημένος τα πάντα. Μα ο φτωχός, που αγαπά τη δουλειά του και δεν σπαταλά, τα απαραίτητα τάχει και τίποτα ας μη του περσέψει. Μωρέ, χαρισάμενος βίος. Να μοχτάς μια ζωή με σφιγμένο ζουνάρι και να την άξεις τα πέταλα, να μη σου βρίσκουνε μηδεψιλή να σε θάψουνε. Μα εσύ δεν μιλάς σοβαρά. Κοροϊδεύεις. Στα αστεία το γυρνάς. Πλάθω εγώ τους ανθρώπους καλύτερους, παρά ο πλούτος. Στο μυαλό και στο σώμα. Η δική του ξυγάτη. Χοντρόκολλοι, σκοπόδαροι και χυλαράδες. Ξερνάς που τους βλέπεις. Η δική μου λιγνή, σφίκας μέση. Στο πόλεμο ακράταση. Σφίκας μέση έχουνε γιατί βρωμάει το χνότο τους από την πείνα. Να σου κι άλλη αρετή του φτωχού. Σοφροσύνη. Έργο είναι δικό μου η σεμνότητα. Η αδικία είναι του πλούτου. Κοίτα τώρα τους πολιτικούς. Όταν φτωχοί ξεκινάνε, προσπαθούν στο λαό και στην πόλη να φέρονται δίκαια. Αλλά σαν μπουκωθούν της πατρίδας το χρήμα, αδικότατοι πολεμούν το λαό και προδίνουν την πολιτεία. Αλήθεια είναι! Αλήθεια είναι όσα λες φαρμακόγλωσσα σημαδεμένη. Αλλά μην κοκορεύεσαι, γιατί ξύλο θα φας της χρονιάς σου, αφού ντε και καλά τη φτώχεια καλύτερη από τον πλούτο παρασθένεις. Μα κι εσύ δεν μπορείς να αποδείξεις το ενάντιο. Κοπανάς φρέσκο, ε! Ωραία, άσε με μένα! Για πες μου εσύ που τα κάνεις όλα καλά, γιατί σ' αποφεύγουν οι πάντες? Γιατί προσπαθώ να τους κάνω καλύτερους. Πάρτε παράδειγμα τα παιδιά. Δεν ακούν τον πατέρα τους στο μυαλωμένο. Πράγμα δύσκολο να ξεχωρίζει κανείς το σωστό. Σαν να μας λες πως και ο Δίας το σωστό δεν το ξέρει. Πλούσιος είναι κι αυτός. Και σε εμάς στέλνει τούτη. Βρε κρονόλυρη, ξεμολωμένη,
μυαλά τσιμπλιασμένα. Θα αποδείξω εγώ όμως είναι φτωχούλης ο Δίας. Φωσφανάρι! Γιατί πες μου μαζεύει τους Έλληνες στην Ολυμπία κάθε 4 χρόνια από ολούθες. Και στους νικητάδες των αγώνων στεφάνι χαρίζει αγριλιάς. Αν πλουτούσε θα τους έδινε μαλαματένιο. Μωρ, τι μας λες. Ίσα ίσα με αυτό του το φέρσιμο δείχνει πόσο αγαπάει τα λεφτά. Σφιχτοχέρης μεγάλος. Κρατάει το χρυσάφι για τον εαυτό του και στα παλικάρια δίνει πράσινα φύλλα. Σε βλέπω ότι πας να κολλήσεις τον πρωτόθεο. Ελά το μαχειρότερο από τη φτώχεια. Να είναι πάμπλουτος κι όμως πεντάρα να μην χαριτώνει. Το αστροπελέκι να σε κάψει του Δία και να φοράς και στεφάνι από τα γρέλια. Με τι θράσος αρνιέσαι, πως κάθε καλό σας σε μένα το χρωστάτε. Πριν συνεχίσεις τις μπούρδες να πας στην ΕΚΑΤ και ρώτα τι να σου πει και να μάθεις τι είναι καλύτερο, πλούτος ή φτώχεια. Τις αφήνουν οι πλούσιοι στον δρόμο ένα δίπλωτο μήνα και πριν προλάβουν να τα πειθώσουν, το έχουν αρπάξει οι φτωχοί στον αέρα. Γι' αυτό, άντε χάσου βρωμερή, χάσου και μη βγάλεις γρή. Ό,τι και να τσαφουνίσεις, δεν με πείθεις κι αν με πείσεις. Τι μου λέει, ακούτε αργείτε. Να φωνάξεις τους λεχρίτες που μασάν μαζί σου αέρα. Πού να πάω η δόλια τώρα. Άι στα ανάθεμα και πέρα. Πού να φύγω, σε ποια χώρα. Πήγαινε να κρεμαστείς όσο γρήγορα μπορείς. Γρήγορα μετανιωμένη. Θα παρακαλάτε πάλι να ξανάρθω στην Αθήνα. Τώρα και να γυρίσεις πίσω. Τώρα και που πίσω. Θέλω πλούτη και φωτιά να γλεντάω με τα παιδιά και με την κυρά μου εγώ. Κάθε που από το μπάνιο βγω και προβαίνω λαμπερός, όποιο δουλευτεί μπροστά μου κι όπες έναντα μόνο να σε κλάρω για στη μύτη. Σε κουμπίστε, πάει που να μη σώσει. Και τώρα εσύ κι εγώ το γρηγορότερο να πάμε το Θεό να τον πλαγιάσουμε στο αστροφείο. Και ας βιαστούμε μην έρθει κανείς άλλος και μας μποδίσει. Καρύο να δούλε, φέρε έξω τα στροσίδια και ό,τι άλλο υπάρχει μέσα ετοιμασμένο και φέρε να οδηγούμε και το πλούτο καθώς πρέπει. Έλα, μην έρθει κανείς άλλο. Μπράβο. Θα σου δείξω που το βρίσκω και πανά και τον εχάσουμε τώρα. Θα σου δείξω. Σας βουτάτε στο ζουμί που σας δίνει η πολιτεία. Τι χαρά και τι ευτυχία περιμένει και εσάς και κάθε τίμιον πατριώτη. Σωτή καλού χρυσή καρδιά συνέβη για μας τους φίλους που φαίνεται πως φέρνεις μηνύματα καλά. Ο αφέντης μου, ο αφέντης μου καλοτύχησε. Ή καλοπλούτος από τη φλώση γίνανε στο μάτι. Καθάρισαν οι κόρες στο ματιό του. Γιατί σπλαχνικός του στάθηκε γιατρός ο Ασκληπιός. Τα λόγια σου μου δίνουν χαρά πολύ. Να ξεφωνήσω, θέλω! Εσύ πρέπει να χαρείς. Θέλεις, δεν θέλεις. Ζήτω! Είναι φορές να πω. Πρέχα να φέρεις την κρασοκανάτα να πιεις κι εσύ. Σε ξέρω. Όλα του κόσμου τα αγαθά μαζεμένα σου τα φέρω. Πού είναι τα! Θα σου τα πω και θα τα μάθω. Τελείωνε πια και με έχεις σκάσει, λίγε. Άκου λοιπόν, και εγώ θα σου ιστορίσω τη φασαρία από την κορυφή
Φτωνίσια. Μακριά από τη δικιά μου την κορφή. Και τα καλά που έχετε γίνει ως τώρα. Όχι, τη βασαρία δεν θέλω. Μόλις στο ναό, με βιασύνη είχαμε φτάσει. Οδηγώντας τον πλούτο. Άθλιον ως τότε. Όμως τώρα, τον πλέον ευτυχισμένο, πρώτα-πρώτα τον πήγαμε στη θάλασσα. Κι ύστερα τον ελούσαμε. Πολύ ευχαριστημένος με το δει ο γέρος που λούζεται στη θάλασσα, μικρία. Για τον ναό, τραβήξαμε κατόπι. Και στο βωμό, θυμιά ματαγεπίτες. Του μαύρου υφές του αγιάσαμε τη φλόγα. Κι ύστερα βάλαμε τον πλούτο να πλαγιάσει. Και εμείς στρώσαμε γιατάκι από φύλλα. Ήτανε κι άλλοι που γιατριά ζητούσαν. Κάποιος Νεοκλήτης που τυφλός κι αν είναι, ξεπερνάει στην κλεψιά κι όσους τα έχουν τέσσερα. Κι άλλοι πολλοί λογής αρρώστη. Μα όταν μας παράγγειλε κρυσάρις, τα λιχνάρια να σβήσουμε και αμέσως να κοιμηθούμε. Και μας είπε ακόμα, αν θόρυβο ακούσουμε, τσιμουδιά να μην βγάλουμε. Λαγιάσαμε μετάξει. Μα εγώ να κλείσω μάτι δεν μπορούσα. Με ρέθιζε μια χύτρα από κουρκούτι. Παρέκει από το κεφάλι μιας γριάς. Και να συρθώ κοντά από δούσα. Μα καθώς το κεφάλι σήκωσα, κοιτάζω τον παπά. Να αρπάζει τα σίκα κρυφά από την Αγία Τράπεζα. Και να φέρνει γύρω τους βωμούς, μπας και βρει μελόπιτα καμιά. Και τα άγκαζε όλα, χωνοντάς τα βαθιά, μέσα σε ένα σακούλι. Και εγώ χωρώντας άγια αυτή την πράξη, σηκώθηκα να φάω την κουρκούτη. Αχ, λέξη, και το Θεό δεν τον φοβήθηκες. Τον φοβήθηκα. Μην πάει και με προλάβει ο ίδιος στεφανοφορεμένος του τσουκάλι. Του παπά το φέρσιμο μου στάθηκε παράδειγμα. Μα η γριούλα, σαν ένιωσε το θόρυβο που έκανα, το τσουκάλι απλώνει. Τότε εγώ σφύριξα σε το φίδι και το χέρι της δάγκωσα. Εκείνη ευθύς το τράβηξε και το κρύψε κάτω από την βελέτζα. Και βρώμησε εκεί. Χειρότερα. Ο γάτα! Καλά, και ο Θεός δεν ήρθε. Όχι ως τότε. Αλλά καθώς ήρθε και καθώς σήγωνε, αμόλυσα ένα φόρτσο. Και αυτή η δουλειά μου πήγαινε να σκάσει. Και βέβαια σε σκάθηκε ο Θεός. Μα μονάχα οι κόρες που βουλώσαν τα λουκούνια. Γιατί όπως ξέρεις, δεν ξεφυσάω και λιβάνι. Ύστερα κουκουλώθηκα σκιαγμένος. Και εκείνος τους αρρώστους πήρε βόλτα και τους εξέταζε έναν έναν. Και το παιδί του φέρνει ένα πετρέλαιο κουδί και γουδοχέρι. Και πουτάνες όλα αυτά, όπου τα μπράτσα σου ήρθε, ήσουν ακαθοδιάς κουκουλωμένος. Απ' το τριβόνιο μέσα είναι όλο τρύπες. Και άρχισε πρώτα για τον Νεοκλήδη να τρίβει ένα κατάπλασμα. Τρία σκόρδα δυνακά, σκυλοκρόμιδο, βοργούς και γάλα, ξύδι σπατανέικο. Και τα δούλεψε καλά όλα μες στο γουδί, ύστερα του ξεστρέφει τα ματόφυλλα και του τα αλήθει, ώσπου να πονάει αβάσταχα. Και εκείνος, σκούζοντας να φύγει, ο Θεός του λέει, κάτσε αυτού πλαστρωμένος που θες να λες ψεύτικο όρκο στη λαοσύναξη. Πόσο αγαπάει την πόλη μας και πόσο μυαλωμένος Θεός. Ύστερα πήγε και κάθισε κοντά στον πλούτο. Πρώτα την κεφαλή του εχάιδεψε. Κατόπιν τα ματόφυλλα πήρε και τα σκούπισε με καθαρή πετσέτα. Και η πανάκια του σκέπασε το πρόσωπό του και την κεφαλή του με κόκκινο πανί. Και βγήκαν από το ιερό δύο φίδια. Μπόλια, φάνταστο! Σιγά σιγά τα φίδια τρυπώσανε στο κόκκινο πανί. Και όπως μου εφάνει, τα ματόφυλλα τα γλύφανε. Και σιγά σιγά, μέχρι να πιει 7 κανάτια μπρούσιγκον, ο πλούτος σηκώθηκε επάνω και έβλεπε. Και αμέσως Θεός και φίδια χαθήκαν από τον ναό. Και τώρα πού είναι ο πλούτος? Έρχεται! Άντε με μια κίνηση, όλη η αντάμα πηδάτε και χορεύετε. Κανένας δεν θα σας πει, δεν υπάρχει καρβέλι στο πανέρι. Κι εγώ, για το καλό σου το μαντάτο, με μια αναρμάθα φουρνιστά κουλούρια, μάτι είναι κάτι, θα σας επανώσω. Πρώτα τον ήλιο προσκυνώ, κατόπιν της Αθηνάς την ξακουσμένη πόλη, κι ολόβολη του Κέκροπα τη χώρα που με δέχτη. Και ντρέπομαι
που ως τώρα κατά λάθος επήγαινα σαν άξιος. Κι όσοι καλοί τη συντροφιά μου γυρεύαν, τους έφευγα χωρίς να ξέρω ο δόλιος. Δεν ήτανε σωστά το ένα και τ' άλλο. Μα δω και μπρος θα αναποδογυρίσω τα πράγματα. Να δείξω όλου του κόσμου πως άθελά μου στους πονηρούς δυνόμουν. Πανάκριβέ μου, χαίρε. Στάσου να σε περιχύσω με καλούδια. Η συνήθεια έτσι το θέλει. Όχι, όχι. Αφού πρωτομπαίνω εγώ στο σπίτι και πρωτοβλέπω, δεν κάνει να βγάζεις τίποτα έξω. Πρέπει να βάζεις μέσα. Έτσι λοιπόν αρνιέσαι τα καλούδια μου. Μέσα, παιδί μου, μπροστά στο τζάκι, ως συνηθίζεται. Και έτσι θα γλιτώσουμε και το περίγελο. Ευτυχεί κανείς αδέρφια και δίχως να ξοδεύει από τα δικά του. Σωρός πλακώσαν τα αγαθά στο σπίτι και αυτό δίχως να δικήσουμε κανέναν. Τα μπάρι μας γεμάτο αλεύρι, τα πιθάρια κρασί μοσχά το μαύρο και είναι φύσκα από μάλαμα και ασήμητα σεντούκια να χάνεις το μυαλό σου. Το κάθε αγκιό πιατέλα και τσουκάλι χαλκοματένια γίνανε. Και εκείνα το ψαριώνε, τα ψεύτικα τσανάκια, πήγαινε να τα ειδείς, είναι ασημένια. Και άξαφνα το φανάρι μας εγίνει φιλτισένιο. Και εμείς οι δούλοι τώρα μονάζιγα παίζουμε φούχτες κρίμα. Και πλέον δε σφουγγίζουμε το πισινό με βότσαλα, μονάχα με σκορδόφυλλα για τη μαλακοσύνη. Και ο αφέντης τώρα μέσα αρχοντικά θυσιάζει γουρούνια και βετούλη και ζιγούρι στεφανωμένα. Μα εμένα η καπνούρα με έδιωξε. Δεν μπορούσα πια εκεί μέσα να σταθώ, γιατί τσούζανε τα μάτια μου. Έρχου, παιδί! Από πίσω μου! Κάποιος άνθρωπος, δυστυχώς πρώτα, ευτυχισμένος τώρα. Πάνε κανένας τίμιος, καλώς φαίνεται. Πάρα πολύ. Και εδώ τι γυρεύεις? Γυρεύω το Θεό, γιατί μου έχει δώσει πολλά αγαθά. Να, εμένα που βλέπεις, είχα κληρονομήσει πολλά από τον πατέρα μου και βοηθούσα όσοι φίλοι είχαν ανάγκη. Έλεα πως έτσι πρέπει στη ζωή. Και σύντομα το χρήμα πήγε καλιά. Ακριβώς! Να, και κατάτησε στην ψάθα, ε! Ακριβώς! Και θαρούσα εγώ πως κέρδιζα τη φιλία όλων εκείνων που με βοηθούσανε για να με βοηθήσουνε κάποτε και αυτοί. Μα εκείνοι καμώνοτανε τάχα πως δεν με βλέπουνε και αλλάζανε δρόμο. Και σε κοροϊδεύαν κιόλας! Ακριβώς! Μα φάνησε η στέρηση των όλων. Αλλά όχι από εδώ και μπρος. Ήρθα για τούτο. Να προσκυνήσω δίκαια το Θεό. Και τι δουλειά έχει τούτη σου παλιάτσα που μικρό παιδί την κουβαλάει με τον πλούτο? Τη φέρνω στο Θεό να του την αφιερώσω. Τη φορούσες τα μεγάλα ρευσίνη όταν μοιήθηκες? Όχι, με αυτήν ανε χρόνια 13 τουρτουρίζω. Και τα παντόφλια τούτα? Έχω περάσει χειμώνες με δάφτα. Μα τα χαρίς του Θεού και δάφτα. Ναι, μα το δία. Α, σπουδαία του φέρνεις τώρα. Αλλιά μου, κακομύρι! Και τέσσερις, και πέντε, και δώδεκα, και χίλιες κακομύρις! Αλμένα, αλμένα! Τι συμφορά με βρήκε! Απόλλωνα που διώχνεις το κακό! Και εσείς, καλή θεή! Τι να έχει πάει!
Και λίγη τάχα συμφορά με βρήκε που το σπίτι μου όλο μου το ρίμαξε. Τούτος ο Θεός που πάλι πρέπει να τυφλωθεί αν υπάρχει δικαιοσύνη. Μάτω σωτηραδία, πρέπει ο Θεός από όλους τους Έλληνες να τιμιέται. Αν είναι να φανήσει κακή κακός τον κάθε καταδότη. Πού είναι τος εκείνος που μας έταζε λαγούς με πετραχίλια. Να μας κάνει λέει αράδα όλους πλούσιος μονάχος του. Μόλις σαν αποκτούσε ως πριν το φως του. Μα κατάστρεψε κόσμο και κοσμάκι. Και ποιον λοιπόν κατάστρεψε. Μήπως είσαι απατεώνας και διαρρήκτης. Καθόλου μα το δία. Μα εσείς μου φέρετε εις αστόλη του σκηνιού και του παλουκιού. Ω Δήμητρα. Σίγουρα εσείς μου πήρατε το έχει μου. Ω Δήμητρα, πολύ αγριεμένος το καναδότης. Θα το πάρει σπίλας. Στην αγορά θα σε τραβάνε σένα. Και στον τροχό επάνω στρεβλωμένος τα κρίματά σου θα τα ομολογήσεις όλα. Εσύ θα ρω. Ω συμφορά μου, και εσύ με περιπέζεις που πήρες μερτικό από τα κλεψιμέικα. Γιατί πού το βρέσαι το δωτό ρούχο που μέχρι τώρα φορούσες μια παλιάτσα. Βρε, δε σε φοβάμαι. Και έχω για φυλαχτό για τα φίδια το δαχτυλίδι ετούτο. Δε σε φυλάει από το δάγκωμα του καταδότη αυτό το δαχτυλίδι. Μα τι ξετσιπωσιά είναι αυτή να με περιγελάτε. Μα τι ζητάτε εδώ δεν μολογάτε. Μπορέ, εσείς για καλό δεν είστε μαζεμένοι. Να ξέρεις, όχι από το δικό στο καλό. Ναι, αλλά με τα δικά μου πράγματα θα φάτε και θα πιείτε. Μπα να σκάσεις. Να, μέσα τα και τεμπόλικα, ως βρωμιάδες, παστόψαρα και κρέας καλοψήμα. Δεν θα το πει, τι ρωτήσεις έτσι. Συνάχωσε και τι φοράει κουρέλια. Ω, μία κι όλοι θέοι, δεν υποφέρω να με περιγελούν. Πώς λίβομαι να μαδικούν εμένα τίμιο άνθρωπο και πατριώτη. Εσύ, τίμιος και πατριώτης. Όσο κανένας άλλος. Α, λοιπόν θα σε ρωτώ και απάντα μου. Τι πράγμα. Μήπως είσαι Γεωργός. Για βρελό με πήρες. Μήπως έμπορος. Το προφασίζομαι. Χρειάζεται να γλιτώσω τα δοσήματα. Τι τέχνη ξέρεις. Εγώ, καμία. Λοιπόν, αφού καμιά δουλειά δεν κάνεις, το ψωμί σου από πού και πώς το βγάζεις. Εγώ φροντίζω για όλα τα ζητήματα. Ατομικά και δημόσια. Εσύ και πώς. Κάνω το συμβουλάτορα του κόσμου. Καλά, η πολιτεία δεν έχει ειδικά στάδες για αυτή τη δουλειά. Και μηνυτής ποιος γίνεται. Αυτός που θέλει. Εγώ το θέλω. Ως και δικαίωμα έχω το δημόσιο να το προστατεύω. Δεν εννοείς να κάθεσαι φρόνημα και να ζεις ξένιαστα. Μα για αρνή με πήρες να ζω δίχως φροντίδα στο κεφάλι μου. Δεν εννοείς να αλλάξεις φούλια. Ούτε ακόμα κι αν μου δίνες τον ίδιο το πλούτο. Βγάλε τα ρούχα σου ευθύς. Σε σένα το λέει. Βγάλε και τα παπούτσια σου κατόπι. Και αυτό σε σένα το λέει. Όποιος τολμάει απ' τους δυο σας, ας κάνει πως ζυγώνει. Εγώ τολμώ. Τολμά. Πόσοι δίνες να τρώσαμε τώρα, θέλοντας τον κόσμο στα δικαστήρια! Αλλιά και τρισαλιά μου, μονάχος μου έπειδο! Γιατί σκούζεις! Αλλιά μου, βοηθήστε με! Φέρε μου την παλιάτσα! Μη, έχω τάξει από το πλούτο! Έχει ο τάμας η τέτοια αλληλέλα! Και του πλούτου του πρέπει να ωραία φορά! Και τα παπούτσια του κατόπι, τι θα τα κάνουμε! Θα τα πετάξω εγώ ευθύ στο κούτελο! Φέρε! Φεύγω! Γιατί κατάλαβα πως είμαι δυνατότερος. Μα αύριο σύντροφο, το δυνατό σας Θεό, σήμερα κιόλας θα τον κάνω να μου το πληρώσει. Τη δημοκρατία, ένας αυτός την καταλεί ολοφάνερα και δίκως να συμφωνεί μαζί του και η Βουλή. Καλή μου γέροντι. Αλήθεια, είμαι φτασμένη στη νέου Θεού το σπίτι. Είπα συγκόλια ολότελα το δρόμο το λαθέρι. Μα, στη πόρτα του βρίσκεσαι, κοπελούδα μου. Ρωτάς αν έχει μόλις δέσει ο αγχός σου. Θα σας φωνάξω να κύκανε ένα σόξο. Μην κοπιάσεις, εγώ από μέσα βγήκα.
Μα λέγε πρώτα, τι γυρεύεις, κύριε. Συγχωρέσαι, κομπάτσι, εγώ χρυσό μου, κύριε. Από τότε που ξανάξε να βλέπει πάλι αυτός ο Θεός, ζωή μου έγινε κακοζόητη. Τι τρέχει, μπας κύσουνα και εσύ μες τις γυναίκες κατά δότρα. Πα, ο Θεός φυλάξει. Μήπως πήγες ακάλεστη σε γλέντι για να τα κοπανίσεις. Κοροϊδεύει. Εγώ καίγομαι, ολάκερη καημένη. Μα λέγε μας λοιπόν την καήλα που έχεις. Λοιπόν, άκου. Εγώ είχα για αγαπητικό μου ένα παλικάρι, φτωχούλι βέβαια. Μα νόστιμο και ωραίο και καλοδιάθετο. Ό,τι πράγμα του ζήταγα, το έκανε όμορφα και επιδέξια. Του πλέρωνα τον κάθε κόπο του άξια. Και σαν τι συνηθούσε να ζητάει. Α, όχι μεγάλα πράγματα. Πολύ με ντρεπόταν. Καμιά 20 δραχμούλες για φορεσιά, για παπούτσια 8. Α, και μια φορά μονάχα του χρειάστηκε ένα τσουβάλι σιτάρι. Α, μα τους θεούς πολλά δεν είναι. Πόσο σε ντρεπόταν. Κι αυτά, καθώς έλεγε, δεν τα ζήταγε για τον κόπο του, μόνο απ' αγάπη. Όντας φοράει τα ρούχα μου να με θυμάται. Έμα, δεν το βλέπω, αφάνταστα σ' αγαπούν. Μα τώρα πια ο συχαμένος δεν έχει τα ίδια μυαλά, μόνο άλλαξε πολύ. Γιατί του στείλα μια πιατέλα σιτοκάριδα, μηνώντας του κάθω το βράδυ. Για τι σου έκανε, λέγε. Μου τα ξανά στείλε όλα πίσω. Που πάει να πει να μην ξαναπατήσω στο σπίτι του και διώχνοντας τον άνθρωπο μου μήνυσε. Πάει το πουλάκι, πέταξε! Άσχημα δεν σου φέρθηκε καθώς βλέπω. Πλούτησε πια και τώρα δεν τ' αρέσουν οι φακές σου. Πρωτύτερα όμως από την πολύ του πείνα έτρωγε ό,τι τουλάχτενε. Ναι, πρωτύτερα. Μα την Αφροδίτη και τον έρωτα. Κάθε βράδυ ερχότανε στο σπίτι. Για την κηδεία σου σίγουρα. Για να ακούσει μονάχα τη φωνή. Δηλαδή για να σου πάρει ό,τι μπορέσει. Και όταν με έβλεπε στεναχωρεμένη, πάπια, χίνα με χαϊδολογούσε. Και κατόπιν ζήταγε τα παπούτσια. Άσε που στα μεγάλα πανηγύρια όταν πηγαίναμε, αν κανένας με κοιτούσε, με έδερνε ολημερής το αγόρι μου. Ωρε, κορόιδο δεν ήταν θαρό, ήθελε μοναχός του να μασάει. Και μου λέγε, τι θαύματα χεράκια. Όταν γερό του την αρχαντζηλίκη. Και τι γλυκά μυρίζει το κορμάκι σου. Όταν κρασί θα σιώτικο τον κερνούσες. Και η ματιά σου, μέλι και σιρόπι. Ωρε, κορόιδο δεν ήταν, ήξερε να τρώει τον παρά μια σκαυλόγρια σαν και σένα. Άκου, φίλε μου. Δεν κάνει πράγματα σωστά αυτός ο Θεός και ας λέει πως μονάχα τους αντικειμένους βοηθάει. Τι θες να κάνει, πες το και θα γίνει. Να τον πολυζωρίσει. Τα καλά που του έκανα να μου τα ανταποδώσει. Αλλιώς ποτέ να μείνει διχαΐρη. Μα δεν σε πλήρωνε πάντα κάθε νύχτα. Ναι, μα μου έλεγε ότι όσο ζω δεν θα μ' αφήσει. Ναι, και βάσταξε το λόγο του. Τώρα πια δεν σε λογαριάζει για ζωντανή. Και τι παίρνει ο σουκαϊμός του, φίλε μου. Εγώ μάλλον μα πιστεύω ότι μάλλον παρασάψεις, παραωρίμασες. Νομίζεις. Εγώ στα πάνω δαχτυλίδι θα περνούσα. Φτάνει να είναι τσέρκι από βαρέλι. Καλά, να το παλικάρι μου σιγώνει. Αγάπη, πρώιμα πολύ, μα την αλήθεια μου άσπρισες. Αχ, πώς με βρίσκεις την κατακαημένη. Ως φαίνεται θα έχει καιρό να σε δει. Πόσο καιρό που κακοχρόνο να έχεις. Προχθές ήταν στο σπίτι μου. Τότε θα έχει πάθει τα ανάποδο από ότι ο άλλος κόσμος πιωμένος βλέπει φαίνεται καλύτερα. Όχι, όχι, μα πάντα. Πόσο μεγάλο πλήθος αρωματιές στο πρόσωπό της. Θα παίξουμε λίγο. Πού καημένε. Εδώ.
Πάρε καρύδια. Τι παιχνίδι! Πόσα έχεις δόντια! Αυτό μπορώ να το βρω κι εγώ. 3-4 κάπου εκεί γύρω. Φέρω το στοίχημα εκεί. Μονάχα μια δοντούρα. Σιγαμένε! Πώς με ξεπλένεις έτσι μπροστά σε τόσους άντρες! Το ξέπλυμα θα σου κάνει καλό. Καθόλου! Γιατί τώρα κάπως τρώγεται. Μα αν πληθεί και φύγει το φτιασίδι, τότε θα φανούν του προσώπου τη ταράκι. Κουκούτσι μυαλό, γερός άνθρωπος με θέλει! Φτιάχνει τα παιδιά σου. Θα ρίδε, τον βλέπω. Ψέματα, ψέματα, τι θα θέλετε. Ωνε, Μάτινε, κάτι που σου απαγορεύω την κοπελούδα να μισήσει. Μα εγώ την ελατρεύω. Εκείνη ωστόσο παραπονιέται. Τι παραπονιέται? Παραπονιέται και λέει ότι την επρόσβαλες και είπες τώρα πια πάει το πουλάκι, πέταξε. Κατάκι, μαζί σου δεν μαλώνω. Και γιατί? Την ηλικία σου σέβομαι. Σπιδάλος δεν σχωράω τα τέτοια σε κανέναν. Τώρα πάρ' το και τράβω τον κομμενάκι. Άκουσε να δεις, αν σου άρεσε να πίνεις το κρασί, τώρα πρέπει να βγεις και το κατακάθια. Αντίστατος, αφού θα το περάσεις, ευθύς τα φτιάξια. Ας πάω τώρα μέσα στον πλούτο να αφιερώσω τα στεφάνια που έχω φέρει. Στάσου, στάσου! Θέλω κι εγώ να του μιλήσω κάτι! Τότε δεν μπαίνω εγώ! Παπ, κουράγιο! Βάστα και δεν θα σου ρηχτεί! Σωστή κουβέντα, για τη χρόνια πολλά την καλαφάτιζα! Μπράβο, εσύ μπροστά! Κι εγώ ακολουθώ! Πώς κόλλησε έτσι η μπαμπόγρια του παιδιού σαν πεταλίδα! Το χτυπά την πόρτα! Τι τούτο! Δεν φαίνεται κανείς! Κι όμως η πόρτα δεν χτύπησε μοναχιά της! Καρίωνα! Στάσου! Σε θέλω! Δεν μου λες! Εσύ χτύπησες την πόρτα! Καθόλου! Ετοιμαζόμουν, μα πρόφτασες και μου άνοιξες! Γιατί δεν έχασα γήτα να φωνάξεις τον αφέντη σου! Τον αφέντη μου! Τον αφέντη και ήταν την κυρά του! Την κυρά του! Τον καθέντη! Την κυρά του και κάτι να πει τα παιδιά του! Την κυρά του, τα παιδιά του και τους δούλους! Τον αφέντη, την κυρά του, τα παιδιά του και τους δούλους, τη γουρούνα και τη σκύλα και στερνά σένα τον ίδιο! Μα τι τρέχει! Ο Δίας ζητάει όλους αντάμασα να μου δει να σας σκοπανίσει και στο βάραθρο κάτω να σας ρίξει! Για τέτοιον εμαντατοφόρο εμείς το σφαχταριόν τη γλώσσα ξεχωρίζουμε! Μα τι μας έχει τέτοια φούρκα ο Δίας! Γιατί φοβερή μας κάνατε χαλάστε! Μόλις ο πλούτος άρχισε να βλέπει, κανείς! Ούτε δάφνη κι ούτε λιβάνι! Ούτε σφαχτάρι κι ούτε λαλαγίτες! Προσφέρει θυσίες δεν μας τσοθάνε τους πλέον! Μα και ούτε θα προσφέρει, αφού δεν μας φροντίζατε ως τώρα! Για τους Άιους Θεούς, λίγο με μένει! Μα εγώ πάει, αφανίστηκα! Σωστή κουβέντα! Ναι, πρωτύτερα, είχα από όλες τις ταβερνιάρες της στα LA! Αυγή, μουστόπιτα και μέλι και σίκα και ό,τι πρέπει ο Έρμης να φάει! Τώρα, παίζει τα πουράκια μου! Και το με ξάπλα με τα πόδια πάνω! Αντικατάχα, αφού συχνά εκείνοι που σε ταΐζαν, τους εζημιονές! Πάνε οι πίτες που είχα κάθε Τετάρτη του μηνός! Ζητάς πράγμα που εχάθη, μάτια κράζεις! Πάνε και τα μεριά που ξεκοκάλισαν! Να! Πήγα απάνω στο ξέφατο, απάνω σε ένα δωμένο ασκή με ένα ποτάρι! Πάνε και τα ζεστά σηκώτια που τρώγα! Του τρώει ο πόνος τα σηκώτια καθώς φέρεται! Πάει και η κουπά που κατέβαζα! Να! Πιες την κι αυτή! Και αν δεν τρέχα να τη φτάσω! Του φίλου σου μια χάρη δεν θα κάνεις! Με τα χαράς, αν είναι του χεριού μου! Ένα καρβέλι καλοζυμωμένο να μου δίνεις να πάω! Και ένα κομμάτι κρέας! Αυτά σφαχτά που μέσα τους άνθρωπες! Αυτά δεν κάνει όξο να βγουνε! Ναι, αλλά κάθε φορά που σου βρεις κάτι του αφεντικού σου, εγώ σε βοηθούσα να μην βιαστείς. Μονάχα για να πάρεις μερτικό λοποδίτη, γιατί σου δίνα ψωμί ανεβατό
έκανε ο Ζήμωτο. Και επιτά, μόνο σου το καταβρόφιζε. Γιατί δεν ερχόσουν να μοιραστούμε το κρέας κάθε φορά που με πιάνε τα πράσα. Έλα, μη μου κρατάς κακία τώρα που είσαι στα πράγματα και πάρε με μέσα παρέα του πλούτου. Και θα παρατήσεις τους άλλους θεούς μαζί μας για να μείνεις. Μα που εδώ περνάτε πολύ καλύτερα. Μπα, και αυτό λιποταξία δεν είναι. Πατρίδα μου είναι όπου περνάω καλά. Και τι δουλειά θα κάνεις αν σε πάρουμε. Όξω στην πόρτα βάλε με. Το σπίτι να φυλάω τους κλέφτες. Δεν υπάρχουν πλέον κλέφτες, είσαι αχρίαστος. Τότε πάτε με στις εμποροδουλειές σας για μεσίτη. Τώρα είμαστε πλούσιοι. Ποιος ο λόγος μεσίτη θα ταΐζουμε. Τότε πάτε με στις απάτες σας βοηθώ. Δεν υπάρχουν πλέον απάτες, ειλικρίνεια μονάχα. Τότε πάτε με να σας δείχνω τον δρόμο. Τώρα ο πλούτος έχει μάτια και αυτός μας οδηγεί. Ε, βάλτε με επόπτη στους αγώνες. Σ' αυτό δεν έχεις κάτι να πεις. Σπουδαίο να έχει κανείς. Το συμφέρει να οργανώνει οι αγώνες. Σπουδαίο να έχει κανείς ωραίο ονόματα. Λοιπόν, να μπαίνω τώρα. Άντε, μπαίνε. Κάντε να πλύνει τις πατσές, να φαίνεται πως κάνεις για τσιράκι. Ποιος μπορεί να με πληροφορήσει, πού είναι ο Χρεμήλος. Τι τρέχει. Τίποτα δεν τρέχει παρά μόνο κακό. Τα έχεις κάνει όλα άνω κάτω. Από τότε που ξαναβλέπει ο πλούτος, χάσαμε τη δουλειά μας. Χάσαμε και το φαΐ μας. Απ' δεν σε βλέπω. Χτίσε με να μην με ματιάξει, γιατί σε κατανομάτε. Έλεγα λοιπόν ότι οι δουλειές δεν πάνε καλά. Πώς και είμαι έτσι. Και ιερέας του Δία, του Σωτήρα, του Βασιλιά των Θεών. Και κανένας πια θυσίες δεν κάνει. Όλοι είναι καπλούσιοι. Κι όμως τότε που δεν είχαν τίποτα, πότε ο έμπορος θυσίαζε για τη γλίτωση στο φορτίο από τη θάλασσα. Άλλοτε όποιος αθωωνόταν στο δικαστήριο. Άλλοτε στο σπίτι του. Τώρα πια κανείς δεν κάνει θυσίες. Κανείς δεν καλεί τον ιερέα. Κανείς δεν έρχεται στο ναό. Κανείς. Μόνο κατά χιλιάδες ξέρεις. Τι. Να τα κάνουν. Και εσύ δεν παίρνεις περιτικό από αυτά που κάνουν. Σταμάτα να έχεις σεβασμό στο Θεό. Άκουσέ με λοιπόν, αφού οι δουλειές δεν πάνε καλά με το Δία, αποφάσισα κι εγώ να έρθω μαζί σας. Έκανες πολύ καλά, γιατί δεν ξέρω αν σου το είπα, αλλά και ο Δίας ο Σωτήρας εδώ είναι μέσα και μάλιστα ήρθε μοναχός του. Πολύ καλό που είδε αυτό. Εγώ πρέπει να κάνω κάτι. Βεβαίως. Πρώτα θα κάνεις υπομονή, τον πλούτο να θρονιάσουμε σαν και πρώτα εκεί που ήταν στον Παρθενώνα πίσω και φύλαγε το ταμείο μερανύχτα. Και μετά τώρα να βρω... Για φέρτε μου το λιβάνι έξω! Λοιπόν, εσύ θα κρατάς το λιβάνι και θα πηγαίνεις μπροστά από την πομπή όπως κάνεις στις λιτανίες. Κάποιος να φέρει τον πλούτο έξω! Καλώς, έτσι θα γίνει. Έτσι. Κι εγώ τι δουλειά θα κάνω! Εσύ θα κρατάς το τσουκάλι με τη φασολάδα και θα πηγαίνεις πίσω από τον ιερέα, μια και μας ήρθες μάλιστα και με παρδαλό φουστάνι. Και ο σκοπός που με έφερε εδώ... Θα έρθει το βράδυ το αγοράκι σου να σε ξαραχνιάσει. Αν μου εγγυάσει ότι θα έρθει το αγόρι μου, εγώ τότε θα κουβαλήσω το τσουκάλι. Κι όμως με τούτο το τσουκάλι γίνεται τανάποδο από ό,τι γίνεται μετά. Τα άλλα τσουκάλια άμα βράζουνε, αχνίζουν από πάνω. Της γριάς αχνίζει από κάτω. Thank you.
Άιντε κι εμείς. Δίχως άργητα. Πίσω τους να ακολουθήσουμε. Με χορούς και με τραγούδια. Όπως είναι η παλιά μας συνήθεια. Τον πλούτο να υμνήσουμε. Και να το μοιράσουμε δίκαια, ε. Και να φάμε. Και να πιούμε. Και... Thank you.